Να ενθαρρύνει και να προωθεί την ιδέα της προσφοράς υπηρεσιών προς τον συνάνθρωπο είναι το σύνθημα και ο στόχος των Ρωταριανών. Εκπρόσωποι του Παγκόσμιου Δικτύου Εθελοντών Rotary, που μετρά 105 χρόνια δράση στον χώρο του εθελοντισμού, στην εκδήλωσή τους επισήμαναν το πόσο σημαντικό είναι να βοηθάει κανείς τον συνάνθρωπό του και να παρεμβαίνει όπου υπάρχει ανάγκη. Τώρα όμως είναι ευκαιρία να αποδείξουμε ότι η αγάπη προς τον συνάνθρωπο, η συμπαράσταση στον πάσχοντα, το χαμόγελο προς τα παιδιά και τους ηλικιωμένους υπάρχουν πάντα στη ζωή μας, γιατί βοηθούν να γίνει καλύτερη. Προβάλλοντας το μήνυμα της αγάπης για τη νέα χρονιά, το Rotary αποφάσισε να βραβεύσει τη Μαρή Κυριακού για την εκπομπή «Με Αγάπη» που προβάλλεται στον Αντένα και μας ενημερώνει καθημερινά για τις δράσεις των εθελοντικών οργανώσεων αλλά και τους τρόπους που μπορούμε να βοηθήσουμε. Μας προτρέπει να μην ξεχνάμε να βοηθάμε όσο μπορούμε εκείνους που μας έχουν ανάγκη. Και αυτό για σας με πολύ αγάπη για το έργο σας και την προσφορά σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ κοντά σας απόψε. Είναι πολύ μεγάλη μου η τιμή και με συγκινείτε βαθιά. Να ευχηθώ σε όλους σας μια πολύ καλή χρονιά, γεμάτη υγεία για εσάς και τις οικογένειές σας. Πολύ αγάπη και ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Ο πρόεδρος του Ρωταριανού Συλλόγου Κηφισιάς, ο Κράτης Ηλιάδης, τόνισε το πόσο σημαντικό είναι να γίνονται προσπάθειες από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ώστε να ενημερώνεται ο κόσμος για τα πραγματικά προβλήματα της κοινωνίας και να ευαισθητοποιείται. Η Αντένα τηλεόραση κατά καιρούς προέβαλε εκπομπές πολιτιστικού και κοινωνικού περιεχομένου. Η κυρία Κυριακού προσθέτει στο πλαίσιο αυτό τη δική της ποιοτική προσπάθεια και της ευχόμαστε να συνεχίσει και να διευρύνει αυτή την προσπάθεια. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης, οι Ρωταριανοί έκουσαν την πίτα τους, ενώ βραβεύτηκαν και οι 3 πρώτοι όμιλοι κάθε περιφέρειας για τη συμμετοχή τους στον εθελοντισμό. Σήμερα το Rotary απαριθμεί περισσότερα από 1.200.000 μέλη σε ολόκληρο τον κόσμο. Κάτι που δείχνει ότι το όραμά τους για έναν καλύτερο κόσμο έχει γίνει πραγματικότητα.